Το Συνδικάτο Αυτοκινητιστών Ταξί Αττικής, ΣΑΤΑ, εκτελώντας την ομόφωνη απόφαση της έκτακτης Γενικής Συνέλευσης της 22 Σεπτεμβρίου και έπειτα από την συνεδρίαση του Διοικητικού Συμβουλίου στις 29 Οκτωβρίου 2025, προχωρά σε προειδοποιητική 48ωρη απεργιακή κινητοποίηση. Η κυβέρνηση του κυρίου Μητσοτάκη, υπό την πολιτική ευθύνη του Υπουργού Μεταφορών κυρίου Κυρανάκη και της Υπουργού Τουρισμού κυρίας Κεφαλογιάννη, εφαρμόζει πολιτικές οι οποίες πλήττουν βαρύτατα τον κλάδο των ταξί, βασικό πυλώνα της αστικής και τουριστικής μετακίνησης στη χώρα μας. Οι εν λόγω πολιτικές όχι μόνο αγνοούν τις επαγγελματικές ανάγκες και τα δίκαια αιτήματα των ιδιοκτητών και οδηγών ταξί, αλλά εξυπηρετούν λογικές που οδηγούν σε αποδιοργάνωση της αγοράς, υπονόμευση της βιωσιμότητας των επαγγελματιών και υποβάθμιση της ποιότητας των υπηρεσιών προς τους πολίτες και τους επισκέπτες. Η υποτιθέμενη ανάπτυξη του τουριστικού τομέα δεν μπορεί να στηριχθεί σε μέτρα που περιθωριοποιούν και αποδυναμώνουν τον κλάδο των ταξί. Καταγγέλουμε την απόλυτη σιωπή και συντονισμένη ομερτά που επιβάλλουν η Ομοσπονδία και η κυβέρνηση, κρυμμένη πίσω από ψεύτικες υποσχέσεις και κρυφές συμφωνίες, απέναντι στην καταστροφική πολιτική που εξαντλεί τον κλάδο μας. Καλούμε τους συναδέλφους σε γενικό ξεσηκωμό, με τη 48ωρη απεργία ως πρώτο σταθμό αγώνα σε όλη την Ελλάδα. Η διεκδίκηση των δικαιωμάτων μας δεν περιμένει. Ενωμένοι, δυνατοί και αποφασισμένοι, θα ανατρέψουμε τα σχέδια που μας θέλουν υποταγμένους και σιωπηλούς. Αυτή είναι η ώρα μας. Ή μαζί σηκωνόμαστε ή όλοι μαζί θα πέσουμε. Ομοσπονδία και κυβέρνηση έχουν επιλέξει να παριστάνουν τους νεκροζώντανους, υιοθετώντας μια σιωπή που προδίδει κάθε έννοια δικαίου και αγώνα για τον κλάδο μας. Εξακολουθούμε να ζητούμε τον ουσιαστικό διάλογο με την κυβέρνηση και την υιοθέτηση μέτρων που θα εξασφαλίζουν αξιοπρέπεια, βιωσιμότητα και ανάπτυξη για τους οδηγούς ταξί. Η συνέχιση της αδιάφορης πολιτικής όμως, δεν είναι αποδεκτή και θα συναντήσει την οργανωμένη απάντηση του κλάδου. Τη ζητάει ο κλάδος των ταξί. Η ηλεκτροκίνηση, άμεση απόφαση παράτασης της υποχρεωτικής ταξινόμησης αμιγώς ηλεκτρικών ΕΔ ταξί από 1η Ιανουαρίου 2026. Η υποχρέωση αυτή να μετατεθεί οριζόντια για το 2035. Κοινή Υπουργική Απόφαση Κυρανάκη Κεφαλογιάννη, άμεση απόσυρση της Κοινή Υπουργική Απόφαση 134.328 20-8 έως 2025, ΠΕΚ Β 4.564. Φορολογικό, δίκαιη φορολόγηση με βάση τα βιβλία και στοιχεία, ΚΒΣ, αφορολόγητο όριο στις 12.000 ευρώ. Λεωφοριολωρίδες, ελεύθερη διέλευση των έμφορτων ΕΔ ταξί στις ειδικές λωρίδες κυκλοφορίας χωρίς διαχωρισμούς. Πειρατεία υποκλοπή μεταφορικού έργου πολυεθνικές. Υπεράσπιση του νόμου 4.530 του 2018 που διαχωρίζει το μεταφορικό έργο των ΕΔ ταξί σε σύγκριση με τα ενοικιαζόμενα οχημεοδηγό και διόρθωση του όπου απαιτείται. Σωστή εφαρμογή της ψηφιακής πλατφόρμας για τις συμβάσεις των ΙΧ και δημιουργία μητρώου για τα ενοικιαζόμενα αυτοκίνητα με οδηγό. Η ελάχιστη χρέωση για τη χρήση των ενοικιαζόμενων ΙΧ με οδηγό να διαμορφωθεί στα 150 ευρώ για όλη τη χώρα και η ελάχιστη μίσθωση να είναι 3 ώρες για όλη την ελληνική επικράτεια.